Είμαστε πάνω στο Table Mountain, στο τραπέζι βουνό, το οποίο βρίσκεται σε 1100 μέτρα πάνω από την πόλη του Cape Town, η οποία πόλη επεκτείνεται απεριόριστα. Ολόκληρο δάσος είναι και τα σπίτια είναι μέσα στο δάσος. Όλη η πόλη είναι ένα δάσος. Γύρω και στα όρια της πόλης βρίσκονται 70 κορφές με υψόμετρο από 300 έως 1100 μέτρα, που είναι το ψηλότερο, το Table Mountain. Στο βάθος, εδώ αριστερά, είναι το Waterfront, που είναι το κέντρο της πόλης. Εδώ είναι το γήπεδο που έγινε ο τελικός του 2000, πόσο ήταν, 6-8, για το παγκόσμιο κύπελλο. Και στο βάθος είναι το Rhode Island, το οποίο ήταν η φυλακή για 18 χρόνια από τα 25 που έμεινε στη φυλακή ο Μαντέλα. Κατέβασε το. Έλα ρε. Η Άννα περπατάει πάνω στο Table Mount, το οποίο είναι εκτεταμένο. Είναι αρκετά μεγάλο, οριζόντιο στο τραπέζι. Περίπου το Μάιο υπάρχει ένα σύννεφο υγρασίας που είναι πάνω στο βουνό από τα 900 και πάνω, και τότε λένε ότι το τραπέζι βουνό έχει τραπεζομάντιλο, είναι όλο καλυμμένο από μια. Στο βάθος είναι, κάτω πολύ μακριά, το ακροτήριο της Καλής Ελπίδας. Για κοίταμε τώρα.